Οι ασφαλιστικές εισφορές στο εξωτερικό. Κάθε ανεξάρτητος επαγγελματίας που το εισόδημά του δεν υπερβαίνει το 1/3 του κατώτατου μισθού ανά έτους εξαιρείται από την ασφάλιση υγείας, ατυχημάτων και συντάξεων. Αυτό το ζητά ο ίδιος και ισχύει στο Λουξεμβούργο. Στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης, τα έχω γράψει για να σας τα λέω ακριβώς, και του κόσμου, οι ασφαλιστικές εισφορές εξαρτώνται από το εισόδημα. Σε πολλές χώρες επίσης υπάρχει όριο απαλλαγής και όπως είπε και η Ελένη από εδώ, από τις 7.000 και κάτω κοινό σημείο όριου της φτώχειας. Και ανάλογα με τα παιδιά ανεβαίνει αυτό το όριο. Στην περίπτωση που ο αυτοαπασχολούμενος ξεπερνά τα όρια αυτά, μπορεί ο ίδιος, αν θέλει, να ζητήσει την εξαίρεσή του επικαλούμενους οικονομικής αδυναμίας και ανωτέρας βίας. Π.χ. απόλυση συζύγου, έξοδα υγείας ή ξαφνικός θάνατος μέσα στην οικογένεια. Ακόμα και το IRS στην Αμερική, που είναι ο πιο καπιταλιστικός συνδυασμός ασφαλιών, αυτό εξετάζει τον κάθε από αυτόν που υποβάλλει αυτό το αίτημα και του διαγράφει ακόμα και τις οφείλες. Στην Αμερική, στη χώρα του καπιταλισμού μιλάμε, έτσι. Ακόμα η επιβάρηση των εισφορών από 5.000 και πάνω κάποιος που δηλώνει αυξάνεται ανάλογα με το εισόδημά του. Δηλαδή στην Αγγλία το 9% του εισοδήματος του. Δηλαδή στα 10.000 ευρώ οι εισφορές είναι 900 ευρώ. Αυτό πρόκειται για σκάνδαλο βέβαια, γιατί ο μόνος ο οποίος κατακρεουργεί αυτό είναι ο Βρούτσης, έτσι. Ο οποίος Βρούτσης έπρεπε βάσει ενός νόμου που υπάρχει στο Σύνταγμα τις εισφορές να τις υπολογίζουν βάσει το εισόδημα και δεν το ενεργοποιεί και μπορεί να το ενεργοποιήσει, αυτό το λέω ξεκάθαρα, με υπουργική απόφαση, την οποία δεν την κάνει, την κάνει για άλλα πράγματα. Στην Αγγλία, να γίνω λίγο πιο συγκεκριμένος, δεν θα σας κουράσω καθόλου, 2 λεπτά Ελένη, μέχρι 5.725 per year το χρόνο δεν πληρώνεις τίποτα. Σε ευρώ σας λέω τώρα. Μέχρι 5.725 ευρώ. Μιλάμε δηλαδή για 7.775 λιρέτες. Από εκεί και πέρα, ανάλογα, αν ανεβαίνεις, ανάλογα με την κλίμακα, δίνεις 2,70 τη βδομάδα ή 12,5 ευρώ το μήνα. Από 7.000 ευρώ μέχρι... Από 7.000 λιρέτες μάλλον μέχρι 41.000 λιρέτες δίνεις το 9% των κερδών σου και από 41.000 λιρέτες και πάνω αυξάνεται κατά 2%. Μόνο εδώ είναι αυθαίρετο το χαράτσι. Στην Πορτογαλία, στην Ιρλανδία, στην Ελβετία, στο Λουξεμβούργο, στη Γαλλία, στην Ιταλία είναι επί του εισοδήματος. Η μόνη χώρα που έχει πιο υψηλό ποσοστό είναι η Σουηδία, στην οποία είναι 28,97%. Αλλά όποιος έχει πάει στη Σουηδία ή έχει συγγενείς, γνωρίζει ότι στη Σουηδία δεν πληρώνεις τίποτα. Τα διόδια, τα τέλη κυκλοφορίας, οι γέφυρες, η υγεία, τα φροντιστήρια του παιδιού σου, τα πάντα τα πληρώνει το κράτος. Όταν λέω τα πάντα, κυριολεκτώ τα πάντα γιατί έχω φίλους και αυτός με βοήθησε. Επίσης στην Νορβηγία πληρώνεις 11% στο εισόδημά σου. Και στη Νορβηγία το κάθε παιδί που γεννιέται έχει πρίκα 124.000 ευρώ με βάση το έτος 2013. Εδώ στην Ελλάδα το κάθε παιδί που γεννιέται έχει χρέος 35.000 ευρώ. Στην Νορβηγία το κάθε παιδί έχει πρίκα 124.000 ευρώ. Και ξέρετε γιατί? Γιατί όλα τα λεφτά τα οποία δίνουν οι εργαζόμενοι στην Νορβηγία στο κράτος, τα επένδυσε όπως εμάς εδώ στην Ελλάδα σε ασφαλιστικούς οργανισμούς και σε πετρέλαια, αλλά τα λεφτά πήγανε πραγματικά στα πετρέλαια και στους φυσικούς πόρους της Νορβηγίας, γι' αυτό υπάρχει τόσο τεράστιο κέρδος. Η μόνη χώρα η οποία είναι στην ίδια φάση με εμάς, και θα καταλάβετε γιατί, είναι η Ισπανία. Μόνο στην Ισπανία από όλες τις χώρες της Ευρώπης μοιάζει ακριβώς με εμάς. Γιατί? Γιατί η Ισπανία είχε περάσει εμφάλιο πόλεμο, στην Ισπανία υπήρχε χούντα. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο έχει το ίδιο ακριβώς σύστημα με εμάς και γι' αυτό και εκεί αν ακούτε τους πετάνε έξω από τα σπίτια και έχουν τεράστια προβλήματα. Ακόμα και στην Κύπρο, που είναι γειτονικό μας κράτος, οι εισφορές είναι 16,9%, εκ των οποίων το 12,6% το πληρώνει ο εργαζόμενος και την διαφορά του 3, κάτι την πληρώνει το κράτος. Αυτά, Ελένη, συνέχιση. Αυτά ήθελα να σας πω για να ξέρετε σε τι χώρα ζούμε. Και εγώ από την Πάτρα είναι αξιέπαινη η προσπάθεια που κάνουν και τα δύο παιδιά, και ο Σωτήρης και η Ελένη,
η λιγότερη λέξη που μπορώ να πω, και αυτό μπορώ να σας πω όλους, γιατί επειδή εγώ μιλάω και με Αθήνα και με πάρα πολύ κόσμο, λόγω της ιδιότητάς μου, μην περιμένετε, παιδιά, να σας σώσει κανένας. Δεν πρόκειται να σας σώσει κανένας, μόνο εσείς, ο κάθε ένας από εσάς, θα σώσετε τον εαυτό σας. Είμαι κατηγορηματικός σε αυτού σας λέω. Πήγε ο Βρούτσης πριν από 4 μέρες σε επιμελητήριο στην Αθήνα, είχε συγκέντρωση, είχε πάει και φίλος μου πάνω, πήγε με μια κλούβα με τα ΜΑΤ. Μπήκανε μέσα ασφαλίτες, ελέγξανε το χώρο, είπανε να κλειστούν κινητά, κάμερες απ' όλα, και όταν το ρωτάγανε σοριδών από κάτω από τα μελητήρια με σικέ ερωτήσεις γιατί παίρνουν επιδοτήσεις να τους δίνουν στους κολλητούς τους, δεν απάντησε σε τίποτα, μίλησε 25-30 λεπτά, είπε τι έκανε αυτός, εγώ έκανα το σύστημα εργάνη, εγώ αυτά. Όταν το ρωτήσανε για τις δόσεις, για 100 δόσεις και αυτά, είπε είναι θέμα τρόικας. Όταν το ρωτήσανε για το γνωμοδότηση του Μανιτάκη, θα την έχετε ακούσει, ότι η ατμομακευτική τη χρεώνουν παράνομα και πρέπει να αφαιρεθεί, άλλαξε κουβέντα. Και όταν μετά ρωτήσανε τον Κροκίδη και κάτι άλλους, τι γίνεται, στρίψανε το αραβόνος. Αυτά. Μόνο μόνοι σας, μόνοι μας μάλλον, ο καθένας μαζί, θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι.